Just to Trade Academy. Χαιρετισμούς, αγαπητοί έμποροι, σε μια σειρά εκπαιδευτικών βίντεο για το MetaTrader 5. Σε αυτό το βίντεο θα σας εξοικειώσουμε με τη διεπαφή της πλατφόρμας συναλλαγών και τα πρώτα βήματα μετά την κυκλοφορία της. Το πρώτο πράγμα με το οποίο μας καλωσορίζουν είναι το παράθυρο άνοιγμα λογαριασμού. Μπορεί να υπάρχουν διαφορετικοί μεσίτες εδώ, αλλά πρέπει να επιλέξετε τον μεσιτικό λογαριασμό σας Just to Trade. Το επιλέγουμε ανεξάρτητα αν είναι demo ή πραγματικός λογαριασμός. Κάντε κλικ στο επόμενο, επιλέξτε σύνδεση σε έναν υπάρχοντα λογαριασμό συναλλαγών και εισαγάγετε το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης που παρέχονται από την εταιρεία. Κάντε κλικ στο άκυρο. Το γεγονός ότι συνδεθήκαμε σηματοδοτείται από τις ακόλουθες στιγμές, την εμφάνιση των καρτελών συναλλαγή, έκθεση, ιστορικό και το εικονίδιο στην κάτω δεξιά γωνία. Ας ξεκινήσουμε την εξερεύνηση της διεπαφής από τη γραμμή εργαλείων. Εδώ υπάρχει ένας τυπικός πίνακας όπου μπορείτε να ανοίξετε γραφήματα, να επιλέξετε ένα προφίλ και εργαλεία για εργασία με γραφήματα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε επιπλέον πάνελ. Για να το κάνετε αυτό, μεταβείτε στην ενότητα εμφάνιση, μπορούμε να αφαιρέσουμε μερικά και να προσθέσουμε. Για παράδειγμα, περιοδικότητα. Βολικό για γρήγορη εναλλαγή λειτουργιών σε ένα γράφημα. Στη συνέχεια θα περάσουμε στην ενότητα επισκόπηση αγοράς. Σε αυτή την ενότητα προσθέτουμε και αφαιρούμε εργαλεία με τα οποία θέλουμε να εργαστούμε. Για να το κάνετε αυτό, κάντε δεξί κλικ στην περιοχή επισκόπηση αγοράς και μεταβείτε στην ενότητα σύμβολα ή κάντε κλικ στη γραμμή εργαλείων. Εμφάνιση λίστα συμβόλων. Εδώ μας υποδέχονται αρκετούς φακέλους, όπως Forex, commodities σε μορφή χρυσού, πετρελαίου και ούτω καθεξής. Όλα τα συμβόλαια ευρετηρίου, για παράδειγμα, DAX. Κρυπτονομίσματα Bitcoin, Ethereum. Περαιτέρω, ένας ολόκληρος φάκελος με χρηματιστήρια, στα οποία ο Καναδάς, η Γαλλία, Γερμανία και ούτω καθεξής. Εδώ, λόγω του γεγονότος ότι ένας μεγάλος αριθμός οργάνων, για παράδειγμα στην Αμερική, μπορούμε να εγγραφούμε χειροκίνητα με ticker με πλήρες όνομα. Ας πούμε ότι το ticker είναι η APL, μετοχές της Apple. Εδώ βλέπουμε δύο αγώνες, συμβόλαια CFD και μετοχές. Προσθήκη μετοχών της Apple. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το όνομα του εργαλείου, για παράδειγμα, Amazon. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχει σύμβαση CFD, υπάρχει μετοχή. Σε αυτή την περίπτωση, μπορούμε να προσθέσουμε ένα συμβόλαιο CFD μαζί σας. Ανοίγει ο φάκελος. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε συμβόλαια CFD αμερικάνικα, Γερμανία, κρυπτονομίσματα, Πολωνία και άλλα. Στη συνέχεια, γραφικά. Κλείνουμε τα γραφήματα που έχουμε αυτή τη στιγμή και μπορούμε να ανοίξουμε αυτά που χρειαζόμαστε με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι μέσω του πίνακα ελέγχου. Εργαλεία. Ας πούμε Bitcoin. Ή κάντε δεξί κλικ στο όργανο στη λίστα επισκόπηση αγοράς. Ας πάρουμε το χρυσό. Παράθυρο γραφήματος. Και κάθε νέο γράφημα που ανοίγει θα έχει ξεχωριστή καρτέλα. Και το τελευταίο μέρος είναι το παράθυρο εργαλείων. Εδώ έχουμε την καρτέλα συναλλαγή, η οποία θα εμφανίζει όλες τις ανοιχτές και εκκρεμείς παραγγελίες μας. Την καρτέλα ιστορικό, στην οποία θα αποθηκεύονται όλες οι ολοκληρωμένες συναλλαγές μας. Νέα και την καρτέλα αλληλογραφία, στην οποία θα λαμβάνετε ειδοποιήσεις από τη MetaCoach, τον προγραμματιστή αυτής της πλατφόρμας συναλλαγών και από το Just to Trade. Ημερολόγιο. Εδώ εμφανίζονται ειδήσεις για ορισμένες χώρες που θα επηρεάσουν, για παράδειγμα, την κίνηση των ζευγών νομισμάτων. Δεν υπάρχουν άλλες καρτέλες που να είναι σχετικές με εμάς σε αυτή την ενότητα. Αυτή ήταν η πρώτη ρύθμιση και θα γνωρίσουμε τις υπόλοιπες λειτουργίες με περισσότερες λεπτομέρειες σε επόμενα βίντεο.